Welcome back to Immerse Yourself in Greek. In part 2, we're diving even deeper into real-life Greek conversations. From the supermarket to the train station, from birthday parties to everyday expressions, no memorizing, no grammar drills, just authentic Greek, the way it's really spoken. And don't forget your free active listening cards down in the description. Perfect for mastering your listening practice. Let's jump right in. Η λίστα για το σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, Άννα, ωραίο το φαγητό και ο καφές, αλλά πέρασε η ώρα. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Το ψυγείο είναι άδειο. Ναι, δεν έχουμε ούτε απορρυπαντικά. Να κάνουμε μία λίστα να μην ξεχάσουμε τίποτα. Να αρχίσουμε πρώτα από τα τρόφιμα. Καλή ιδέα. Λοιπόν, θέλουμε αλεύρι, ζάχαρη, πιπέρι και αλάτι. Έχουμε καθόλου όσπρια. Όχι, θέλουμε φακές και φασόλια. Επίσης δεν έχουμε λάδι, ξύδι και κρασί για το φαγητό. Σωστά. Κρεατικά έχουμε. Θέλουμε κιμά, κοτόπουλο, χοιρινές μπριζόλες και μοσχαρίσιο κρέας. Φρούτα και λαχανικά δεν χρειαζόμαστε. Πήγα χτες στη Λαϊκή. Ωραία. Τώρα, για τα καθαριστικά. Έχουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα. Όχι. Πρέπει να πάρουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα, υγρό για τα πιάτα και καθαριστικά για το σπίτι. Α, να μην το ξεχάσω. Γαλακτοκομικά δεν έχουμε καθόλου. Ναι, σωστά. Θέλουμε τυρί, γάλα, γιαούρτι και βούτυρο. Δεν έχουμε ούτε χαρτικά. Ναι, να πάρουμε χαρτί υγείας, χαρτοπετσέτες και χαρτομάντιλα. Στην τουαλέτα είδες τι δεν έχουμε. Ναι, είδα εχθές. Δεν έχουμε σαμπουάν, κρέμα μαλλιών, αφρόλουτρο, σαπούνι και οδοντόκρεμα. Ναι, όλα τελειώνουν μαζί, όπως πάντα. Θα γεμίσει πάλι το καρότσι και θα αδειάσει το πορτοφόλι. Άσε που είναι όλα πολύ ακριβά. Ο Κούκος αηδώνει θα πάει. Το καλό είναι ότι μετά δεν θα χρειαστεί να ξαναπάμε για αρκετό καιρό. Αντρέα, πήρες μαζί σου το πορτοφόλι? Όχι. Το ξέχασα στο σπίτι. Δηλαδή δεν έχουμε ούτε κάρτες ούτε μετρητά μαζί μας? Δυστυχώς όχι. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε σπίτι να πάρουμε χρήματα. Όποιος δεν έχει μυαλό, έχει πόδια. Το δώρο. Μελίνα, κοίτα. Αυτό το φόρεμα είναι πολύ ωραίο. Θέλω να το αγοράσω για τη γιορτή της Άννας. Να σου πω την αλήθεια, δεν μου αρέσει πολύ. Είναι πολύ απλό. Ναι, αλλά η Άννα προτιμάει τα απλά ρούχα. Δεν της αρέσουν τα ρούχα με σχέδια και τα έντονα χρώματα. Εντάξει. Αλλά μήπως να δούμε και κάτι άλλο? Ίσως μία τσάντα ή ένα πορτοφόλι. Λες να έχει τίποτα εδώ? Κοίτα εκεί πάνω. Βλέπω μία καφέ τσάντα. Πολύ μικρή δεν είναι? Εγώ λέω να πάμε σε ένα άλλο μαγαζί. Αυτό είναι το αγαπημένο μου μαγαζί και θέλω να πάρω κάτι από εδώ. Τότε έλα και από εδώ να δεις. Έχει και εδώ φορέματα. Δεν ξέρω. Μου αρέσει πιο πολύ το ροζ. Εμένα δεν μου αρέσει, αλλά μπορεί να αρέσει στην Άννα. Θα το αγοράσεις τώρα? Θα το σκεφτώ. Μπορεί να έρθω πάλι αργότερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Στο μαγαζί με ρούχα. Καλησπέρα σας. Τι θα θέλατε? Καλησπέρα σας. Θα ήθελα ένα καλοκαιρινό φόρεμα. Ωραία. Θέλετε ένα συγκεκριμένο σχέδιο ή χρώμα? Όχι, δεν έχω πρόβλημα.
Θέλω μόνο να είναι αμάνικο. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε? Φυσικά. Θέλετε ένα κοντό ή μακρύ φόρεμα? Προτιμώ ένα μακρύ. Θέλετε απλό, πουά, φλωράλ, ριγέ ή με σχέδιο? Προτιμώ ένα απλό. Δεν μου αρέσουν πολύ τα σχέδια. Κατάλαβα. Ας δούμε λοιπόν τι έχουμε. Τι νούμερο φοράτε? Φοράω συνήθως medium. Εντάξει. Μισό λεπτό. Θα κοιτάξω για αυτό το μέγεθος. Εδώ έχουμε μερικά φορέματα. Τι λέτε? Μου αρέσει πολύ αυτό το μπλε φόρεμα και εκείνο το κόκκινο. Αλλά νομίζω ότι το κόκκινο είναι στενό. Το μπλε είναι πιο ωραίο. Μήπως είναι λίγο κοντό? Έχουμε και μπλε μακρύ φόρεμα. Τέλεια! Μπορώ να δοκιμάσω το μακρύ φόρεμα σε medium? Ναι, μια στιγμή. Δυστυχώς δεν υπάρχει σε μπλε. Μήπως θέλετε ένα άλλο χρώμα? Όχι. Ευχαριστώ. Θα το σκεφτώ και θα έρθω ξανά αύριο. Καταλαβαίνω. Χρειάζεστε άλλη βοήθεια? Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Στο καλό. Στον σιδηροδρομικό σταθμό. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ένα εισιτήριο για Λάρισα, παρακαλώ. Θέλετε εισιτήριο απλό ή με επιστροφή? Απλό, παρακαλώ. Πότε έχει τρένο για Λάρισα? Το τρένο φεύγει κάθε 2 ώρες. Το επόμενο τρένο είναι στις 12:30. Ωραία. Πόσο κάνει το εισιτήριο? Κάνει 15 ευρώ. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Ναι, βέβαια. Τέλεια. Ορίστε το εισιτήριό σας. Το τρένο σας φεύγει σε 10 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Παρακαλώ, καλό ταξίδι. Εκδρομή το Σαββατοκύριακο. Μανώλη, θέλεις να πάμε εκδρομή το Σαββατοκύριακο? Ναι, καλή ιδέα. Πού λες να πάμε? Να πάμε στην παραλία? Εντάξει, πώς θα πάμε, με το τρένο? Εγώ προτιμώ να πάμε με το αυτοκίνητο. Μου αρέσει το ταξίδι με το αυτοκίνητο. Εγώ προτιμώ το τρένο, είναι πιο γρήγορο. Με το αυτοκίνητο όμως είμαστε πιο άνετοι, γιατί σταματάμε όποτε θέλουμε. Ναι, αλλά με το αυτοκίνητο οδηγούμε και δεν μπορούμε να δούμε τη θέα. Το τρένο είναι πιο οικολογικό και δεν έχει κίνηση. Έχεις δίκαιο. Πρέπει να προσέχουμε το περιβάλλον. Πάμε με το τρένο αυτή τη φορά. Τέλεια! Θα είναι ωραία εκδρομή. Φαγητό με φίλη. Έλα, Άννα, ο Νίκος είμαι. Έλα Νίκο, τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά κι εγώ. Έχουμε πολύ καιρό να μιλήσουμε. Ναι, αλήθεια, έχουμε από τα Χριστούγεννα. Περνάνε γρήγορα οι μέρες. Θέλεις να πάμε για φαγητό την Κυριακή το μεσημέρι? Να πούμε τα νέα μας. Ναι, πολύ ωραία ιδέα. Πού να πάμε? Δεν ξέρω, έχεις καμιά ιδέα? Ναι, μπορούμε να πάμε σε ένα εστιατόριο στο κέντρο. Έχει ωραίο φαγητό. Ή μπορούμε να πάμε στην καφετέρια δίπλα από το σπίτι σου. Τι λες? Πάμε στο εστιατόριο καλύτερα. Ποια μέρα μπορείς? Τι λες για Κυριακή το μεσημέρι? Ναι, μια χαρά. Να πούμε κατά τις 2. Ναι, Κυριακή στις 2 το μεσημέρι είναι πολύ καλά. Τέλεια. Ανυπομονώ να ακούσω τα νέα σου. Έχω κι εγώ πολλά να σου πω. Και εγώ ανυπομονώ, τα λέμε την Κυριακή. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Επίσης. Πάρτι γενεθλίων. Σοφία, το Σάββατο έχω γενέθλια και θέλω να κάνω ένα πάρτι. Τέλεια, Ανθή. Ποιοι θα έρθουν στο πάρτι σου? Θα καλέσω τους συναδέλφους μου από τη δουλειά. Είναι πολύ καλοί και είναι φίλοι μου. Και σένα φυσικά. Είσαι η καλύτερη φίλη μου. Ωραία. Πού θα κάνεις το πάρτι?
Στο σπίτι μου, εδώ έξω στην αυλή. Θα έχει καλό καιρό. Τι θα μαγειρέψεις? Θα κάνω τυροπιτάκια, σπανακοπιτάκια, κεφτεδάκια, τζατζίκι, μία χωριάτικη σαλάτα και για γλυκό μία τούρτα παγωτό. Τέλεια. Θέλεις να πάμε μαζί για ψώνια? Ναι, σε ευχαριστώ. Πρέπει να πάρω κιμά, αλεύρι, αγκούρια και γιαούρτι. Επίσης, πρέπει να πάμε στο ζαχαροπλαστείο για την τούρτα. Ωραία. Πάμε την Παρασκευή? Ναι. Και το Σάββατο το πρωί θα στολίσω. Θα βάλω φωτάκια σε όλη την αυλή. Θέλεις βοήθεια? Ναι. Έλα νωρίς το πρωί να με βοηθήσεις. Θα πιούμε και καφέ. Εντάξει, θα είναι το καλύτερο πάρτι. Ανυπομονώ να έρθει το Σάββατο. Τι έκανες το Σαββατοκύριακο? Πέτρο, τι έκανες το Σαββατοκύριακο? Πώς περάσατε με την Ελένη? Άσε, πού να στα λέω. Εχθές ξύπνησα νωρίς, γύρω στις 7 η ώρα το πρωί. Χτύπησε το ξυπνητήρι και εγώ με την Ελένη σηκωθήκαμε. Φτιάξαμε έναν καφέ και μετά χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν η μαμά μου. Σήκωσα το τηλέφωνο και μιλήσαμε. Μου είπε ότι ήθελε να έρθει το μεσημέρι να φάμε μεσημεριανό όλοι μαζί. Εγώ είπα ναι και ήμουν πολύ χαρούμενος. Μετά έκλεισα το τηλέφωνο και κοίταξα γύρω μου. Είδα ότι το σπίτι ήταν πολύ βρώμικο. Στο υπόγειο τα ρούχα και τα πράγματα ήταν άνω κάτω. Η τουαλέτα ήταν βρώμικη. Η αυλή είχε πολλά φύλλα και κλαδιά. Αγχωθήκαμε και δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Ευτυχώς, η Ελένη είπε θα τα κάναμε μαζί για να τελειώσουμε γρήγορα. Έτσι λοιπόν, εγώ ξεσκόνησα και η Ελένη σκούπισε με την ηλεκτρική σκούπα. Εγώ έφτιαξα λίγο τον τοίχο και η Ελένη σφουγγάρισε το πάτωμα. Μετά πήγαμε στο υπόγειο. Εγώ καθάρισα το πάτωμα και η Ελένη έβαλε τα ρούχα στο πλυντήριο. Ύστερα, εκείνη έβγαλε τα ρούχα από το στεγνοτήριο και εγώ τα σιδέρωσα. Αργότερα, ξεβούλωσα την τουαλέτα και την καθάρισα. Στο τέλος, πήγαμε στον κήπο. Η Ελένη έκοψε τα φυτά και εγώ κούρεψα τον γκαζόν. Φυτέψαμε λουλούδια και τα ποτίσαμε. Ο κήπος ήταν πολύ όμορφος και καθαρός. Όλα ήταν καθαρά. Ο κήπος, η τουαλέτα, το υπόγειο. Το μεσημέρι ήρθε η μαμά με το αυτοκίνητό της. Μπήκε στο σπίτι και ήταν πολύ χαρούμενη. Στην αρχή καθίσαμε και μιλήσαμε στο σαλόνι. Μετά πήγαμε στην αυλή και φάγαμε όλοι μαζί. Βγάλαμε φωτογραφίες και περάσαμε πολύ ωραία. Αργά το απόγευμα η μαμά έφυγε και πήγε στο σπίτι της. Αλλά κουράστηκα πολύ με τόσες δουλειές και τώρα πονάει η μέση μου. Περαστικά. Ελπίζω να περάσει γρήγορα η μέση σου. Τουλάχιστον είδες τη μαμά σου και περάσατε όμορφα μαζί. Ευχές. Maria, what's wrong? You look upset. I made a big mistake yesterday. A friend from Greece told me she's getting married, and I accidentally said perastika. Perastika? You told her get well soon? I didn't know. I thought it was a nice word to say. Don't worry. She probably got a good laugh out of it. But next time, you'll know what to say. I hope so. Watch this video. It's all about the most common wishes in Greek. What to say for birthdays, weddings, even when someone gets a new car. It really helped me. Perfect. I need it, clearly. Καλή όρεξη. Enjoy your meal. Είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε σε αυτό το κινέζικο εστιατόριο. Το φαγητό φαίνεται πολύ νόστιμο. Άντε, καλή μας όρεξη.
Στην υγειά μας. Γεια μας. To our health. Cheers. Γεια μας. Χρόνια πολλά. Να τα εκατοστήσεις. Πολύχρονος, πολύχρονη. Happy birthday. May you live 100 years. Long life to you. Αυτό το δώρο είναι για σένα. Να τα εκατοστήσεις, Σοφία. Σοφία. Πολύχρονη. Πολύχρονη. Σας ευχαριστώ πολύ. Περαστικά. Εύχομαι να νιώσεις καλύτερα σύντομα. Get well soon. I hope you feel better soon. Περαστικά, κυρία Ελένη. Εύχομαι να νιώσετε καλύτερα σύντομα. Μακάρι, ευχαριστώ πολύ. Καλό ταξίδι. Have a good trip. Γεια σου Μανώλη, καλό ταξίδι. Χαιρετισμούς σε όλους. Ευχαριστώ, Μαργαρίτα. Θα τους τα δώσω. Και εσείς να προσέχετε εδώ. Καλά Χριστούγεννα. Merry Christmas. Σήμερα που είμαστε όλοι μαζί, ελάτε να βγάλουμε μία φωτογραφία. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Καλή χρονιά. Ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Happy New Year. Έλα, παππού. Μας βλέπεις? Καλή χρονιά και ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Καλή χρονιά με υγεία. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Μακάρι να ήσασταν εδώ. Ευτυχώς που έχω και την Λάρα. Καλό Πάσχα. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Happy Easter. Christ is risen. Truly, he is risen. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Καλό Πάσχα. Καλό τάξιδο. Safe travels. Κύριε Γιάννη, αυτό είναι το καινούριο μου αυτοκίνητο. Πώς σας φαίνεται? Μία χαρά είναι. Ό,τι πρέπει για σένα που δεν έχεις ακόμη οικογένεια. Καλοτάξιδο. Καλορίζικο. May it bring you luck. Πάνω, μου αρέσει πολύ το καινούριο σου σπίτι. Είναι πολύ μοντέρνο, φωτεινό και άνετο. Καλορίζικο. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που σου αρέσει, Μαρίνα. Συγχαρητήρια. Καλή αρχή. Καλή επιτυχία. Congratulations. All the best in your new beginning. Good luck. Γιώργο, έχω πολύ καλά νέα. Βρήκα καινούρια δουλειά σε ένα οδοντιατρίο και είμαι πολύ χαρούμενη. Αλήθεια? Αυτό είναι τέλειο, Δανάη. Συγχαρητήρια. Πότε ξεκινάς? Ευχαριστώ. Ξεκινάω την επόμενη εβδομάδα και είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Τέλεια. Καλή αρχή και καλή επιτυχία στην καινούρια σου δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Εσύ πώς θα πας με τη δουλειά σου? Εγώ, δυστυχώς, απολύθηκα εχθές. Αλλά δεν ήμουνα και πολύ ευχαριστημένος. Λυπάμαι. Είμαι σίγουρη ότι κάτι καλύτερο θα βρεθεί. Συγχαρητήρια. Καλή σταδιοδρομία. Congratulations. Wishing you a great career. Παιδιά, συγχαρητήρια. Καλή σταδιοδρομία σε όλους. Συγχαρητήρια. Να ζήσετε. Congratulations. Wishing you a long and happy life together. Η Έλλη και ο Σίμος παντρεύτηκαν το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Συγχαρητήρια. Να ζήσετε. Να σας ζήσει. Να τον χαίρεστε. Να τη χαίρεστε. May your baby live a long and healthy life. Wishing you joy with your baby. Παιδιά, συγχαρητήρια. Να σας ζήσει το μωράκι σας. Είναι αγόρι ή κορίτσι? Ευχαριστούμε πολύ. Είναι αγοράκι. Fantastic work today. You didn't just study Greek, you lived it. Keep the momentum going with Part 3 and don't forget your free active listening cards in the description. Remember, fluency isn't a dream, it's a journey. Let's reach it together. Quality Greek.